Καλημέρα κύριε Ρομπολή. Καλημέρα σας. Λοιπόν, πριν μου πείτε οτιδήποτε, πώς περιγράφετε εσείς για τις κοινωνίες αυτό το πολυεπίπεδο των κρίσεων που βεβαίως έχουν ενέργεια, οικονομία, έτσι, ο πόλεμος προφανώς, αλλά της καθημερινότητας της τσέπης? Κοιτάξτε, νομίζω ότι αυτό συμπυκνώνεται σε αυτό που παρατηρούμε και στη Γαλλία και στα αποτελέσματα τα εκλογικά της Γαλλίας, την επιδείνωση του κοινωνικού ζητήματος στην Ευρώπη και στα κράτη-μέλη. Μάλιστα. Άρα, όσο η οικονομική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κρατών μελών συνεχίζει το δρόμο του Συμφώνου Σταθερότητας και των περιοριστικών πολιτικών εξειδικευμένα στις κοινωνικές δαπάνες και στο κοινωνικό κράτος, νομίζω ότι θα έχουμε πολύ σοβαρά προβλήματα όχι μόνο στον τομέα της κοινωνίας αλλά και στον τομέα της αναπαραγωγής οικονομίας. Όποιοι μπορούν να αναπαράξουν οικονομία, γιατί χώρες όπως η δική μας πολύ φοβούμαι ότι δεν έχουν να παράξουν πια. Οι χώρες όπως η δική μας, αν δεν εξετάσουμε το μοντέλο του Μεσοπολέμου, ας μείνουμε στη μεταπολεμική περίοδο, επέλεξαν μια αντιαναπτυξιακή στρατηγική που είναι τουρισμός και υπηρεσίες και οικοδομή. Δηλαδή να γίνεται μια συσσόρευση πλούτου μέσα από την κυκλοφορία του χρήματος και όχι από την παραγωγή αξίας και πλούτου. Τώρα, θέλω να έρθουμε σε αυτό που είναι πάνω σε αυτά που συζητάμε, για το οποίο βγήκατε, αρθρογραφήσατε και μάλιστα έχει δημιουργήσει και ένα κύκλο συζητήσεων. Χθες τον κάναμε και εμείς. Θέλω να σας ρωτήσω, είπαν ότι με βάση και την κρίση την ενεργειακή που επιτάχυνε ο πόλεμος και τα λοιπά, έχουμε πληθωριστικές πιέσεις, αλλά θα χτυπήσουμε τον πληθωρισμό με την άνοδο των επιτοκίων, ξεκινώντας από τις ΗΠΑ, μετά και οι άλλες κεντρικές τράπεζες. Εσείς βγαίνετε και λέτε ότι πρώτα-πρώτα δεν έχουμε σταχυολογήσει το χαρακτήρα αυτού του πληθωρισμού και μετά εξηγείτε γιατί η αύξηση των επιτοκίων δεν θα τυθασεύσει τον πληθωρισμό. Κοιτάξτε, γιατί αυτός ο πληθωρισμός είναι πληθωρισμός προσφοράς. Έρχεται δηλαδή από την αύξηση λόγω του πολέμου της Ρωσίας στην Ουκρανία κατά βάση των πρώτων υλών και ιδιαίτερα των ενεργειακών πόρων, η οποία ενεργειακή πόρη μέσα στην οικονομία είναι μια οριζόντια εισρωή μέσα στη γραμμή παραγωγής και δεν έχει καμία σχέση με τον πληθωρισμό του 73 ή του 79 που ήταν ένας πληθωρισμός στενότητας εργατικού δυναμικού, αύξηση των μισθών, ζήτησης κλπ. Επομένως, δεν μπορεί μία αύξηση των επιτοκίων, την οποία τη χρησιμοποιούμε για να περιορίσουμε τον πληθωρισμό της δεκαετίας του 70, να μπορεί να λειτουργήσει χωρίς να σήμερα, που θέλει να καταπολεμήσει την προσφορά, τον πληθωρισμό της προσφοράς, χωρίς να έχουμε ένα πολύ σοβαρό τίμημα. Και το τίμημα αυτό κατά τη γνώμη μας θα είναι η ύφεση, η αύξηση της ανεργίας και οι παρενέργειες που θα έχουμε στη ζήτηση. Δηλαδή στην ουσία γίνεται μια bypass μέθοδο, πάνε να περιορίσουν τη ζήτηση μέσω της ύφεσης και της αύξησης ανεργίας, της αύξησης, της μείωσης του εισοδήματος κλπ. Άρα μη δυνάμενος να μην αγοράζεις, άρα να μην υπάρχει ζήτηση, άρα να πέφτει. Μάλιστα. Ακριβώς. Αυτό όμως είναι ένα τίμημα. Και επομένως το τίμημα θα είναι αυτό. Επομένως τουλάχιστον αν περιοριστούμε στην Ευρώπη, φανταστείτε μετά από μια δεκαετία, 10-20, που είχαμε όλη αυτή την κρίση και την ύφεση και όλα τα παρεπόμενα, να συνεχίσουμε μετά την πανδημία, μετά την πανδημία να πέσουμε σε μια περίοδο ύφεσης και στάσιμου πληθωρισμού, η οποία μπορεί να είναι και 3 ή 5 χρόνια, όπως λέει και ο Υπουργός Οικονομικών της Γερμανίας. Άρα η στόχευση που έχουν να επαναφέρουν τον πληθωρισμό σε επίπεδο κοντά στο 2% ή και χαμηλότερα, γιατί αυτή είναι η βασική αρχή στις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ιδίως στο σκληρό πυρήνα της Ευρωζώνης. Κατά τη γνώμη σας, η στόχευση αυτή είναι φρούδα ελπιδά? Νομίζω κατά την άποψή μου... Ή θα επιτευχθεί, αλλά θα μας στοχοποιήσει ως κοινωνίες περαιτέρω. Ναι, ναι. Εάν συνεχιστεί αυτή η πολιτική της αύξησης των επιτοκίων και ξεπεράσουν κάποια όρια που
θα φύγουμε από την ήπια αύξηση των επιτοκίων, νομίζω ότι θα επιτευχθεί ο στόχος, ναι, αλλά θα έχει ένα μεγάλο τίμημα. Και το τίμημα θα είναι η ύφεση και η ανεργία, το οποίο είναι πολύ σοβαρό για την Ευρώπη και για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Και γι' αυτό νομίζω ότι και στο εσωτερικό των διεθνών οργανισμών, έτσι παρακολουθώντας τη βιβλιογραφία, δηλαδή είτε στη Κεντρική Τράπεζα των Ηνωμένων Πολιτειών είτε στην Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης, υπάρχουν διάφορες συζητήσεις, υπάρχουν διάφορα σενάρια, και με βάση αυτά τα σενάρια και τις συζητήσεις, και όπως βλέπετε ακόμα και αυτό φαίνεται ότι υπάρχουν διαφορετικές απόψεις, και με το βλέποντας και κάνοντας. Δηλαδή κάνανε, ας πούμε, στην Αμερική μια αύξηση 0,75 των επιτοκίων. Τώρα περιμένουν να δούνε εάν θα κάνουν άλλο ένα 0,75 τον Ιούλιο, και μετά ανάλογα πώς θα επιδράσει αυτή η αύξηση στη λειτουργία της οικονομίας και στην ύφεση και στην ανεργία κυρίως, θα δούνε που θα φτάσουν από την πλευρά της αύξησης των επιτοκίων. Επομένως νομίζω ότι εκ των πραγμάτων θα οδηγηθούν σε ένα μείγμα ήπιων αυξήσεων των επιτοκίων, και ταυτόχρονα αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι ότι πρέπει να οι τράπεζες, οι κεντρικές, να χρηματοδοτήσουν επενδύσεις για να μετασχηματιστεί η προσφορά της ενέργειας, διότι η καταπολέμηση αυτού του πληθωρισμού της προσφοράς σημαίνει ότι αλλάζει τη δομή και τη διάρθρωση της προσφοράς του συγκεκριμένου κλάδου, δηλαδή της ενέργειας. Επομένως, για να αλλάξει αυτή η διάρθρωση της προσφοράς, θα πρέπει να γίνουν κάποιες επενδύσεις. Οι επενδύσεις δεν μπορούν να γίνουν με υψηλά επιτόκια, θα πρέπει να γίνουν με χαμηλά επιτόκια. Και αυτό θα πρέπει να γίνει με επενδύσεις στις ανανεώσιμες πηγές, θα πρέπει να γίνει με επενδύσεις σε νέα προϊόντα, σε νέα ενεργειακά προϊόντα, όπως παραδείγματος χάρη αυτή την εθανόλη, που υπάρχουν χώρες που την έχουν ήδη βάλει και στις αντλίες. Στη Γαλλία, παραδείγματος χάρη, αυτή τη στιγμή υπάρχουν αντλίες στα βενζινάδικα που σου δίνουν καύσιμο εθανόλη. Η εθανόλη παράγεται από το καλαμπόκι, το στάρι, το κρυθάρι. Που καλαμπόκι και στάρι. Με την κλιματική αλλαγή, με την κύριε Ρομπόλη, που καλαμπόκι και στάρι. Επομένως, την ίδια στιγμή με ακούτε. Ότι αυτό το θέμα δεν είναι ένα θέμα διαχείρισης, σαν να διαχειριζόμαστε ένα πληθωρισμό ζήτησης, αλλά είναι ένα θέμα που εκτός από όλα τα άλλα μας σηματοδοτεί ότι είναι τέλος εποχής. Πάμε σε μία άλλη εποχή. Κάνουμε μία άλλη μετάβαση. Επομένως, ή θα το συνειδητοποιήσουμε αυτό σαν Ευρώπη ή σαν Ηνωμένες Πολιτείες και να μπούμε σε αυτόν τον άξονα της μετάβασης δυναμικά, ή θα μπούμε σε όρους διαχείρισης, οπότε θα πληρώσουν οι χώρες ένα μεγάλο τίμημα και οι λαοί τους βέβαια, που θα είναι η ύφεση και η ανεργία. Επειδή αυτή τη μετάβαση, κύριε Ρομπόλη, πάλι δεν μπορεί να την πληρώσουν οι πολλοί και να οικονομήσουν οι ολιγένα, και επειδή εκτός των άλλων, την ίδια ώρα που εσείς σωστά αναφέρεστε στις εναλλακτικές όπως η εθανόλη, εδώ υπάρχει επισητιστικό θέμα. Δεν υπάρχει στάρι και καλαμπόκι να τραφούν πληθυσμοί και ζωικό κεφάλαιο. Το ερώτημα είναι αν οι μεγάλοι και ισχυροί αυτή τη μετάβαση θα αποφασίσουν με τη σκληρότητα την οποία έχουν επιλέξει να σηκώσουν και το κόστο της. Ενώ τους ολίγους. Διότι, όπως είπατε εσείς σωστά, με νέα πτώση του βιωτικού επίπεδου των πολιτών και στην Ευρώπη, μετά από 10-12 χρόνια στενοπών, η ραγδαία φτωχοποίηση θα οδηγήσει σε άλλες καταστάσεις, θα οδηγήσει μαθηματικά σε κοινωνικές εκρήξεις. Δεν χρειάζεται να είσαι ούτε κοινωνιολόγος ούτε οικονομολόγος. Μα αυτό που περιγράφεται πολύ σωστά το είδαμε στις γαλλικές εκλογές. Οι γαλλικές εκλογές τι ήταν? Ήταν μία άρνηση των Γάλλων ότι δεν μπορούμε να ζούμε τα επόμενα χρόνια του 21ου αιώνα με απορρίθμιση του κοινωνικού κράτους και με κοινωνική οπισθοδρόμηση. Αυτό ήταν. Και απλώς η λεγόμενη σοφία του εκλογικού σώματος αυτή τη μετάβαση την έκανε σταδιακά. Δηλαδή συμβιβάστηκε στο να εκλέξει πρόεδρο λόγω του συντάγματος όπου ο πρόεδρος έχει μεγάλες εξουσίες, τον Εμμανουέλ Μακρόν, στον οποίο είχαν μεγάλες αντιρρήσεις για τις πολιτικές της προεδρικής του θητείας. Αλλά από την άλλη, σε ό,τι αφορά την αντιπροσωπευτικότητα στο επίπεδο του Κοινοβουλίου,
δημιούργησαν αυτό το πλουραλισμό όλων των κομμάτων. Είναι πολύ σαφέστατο αυτό το μήνυμα που στέλνουν οι Γάλλοι. Και από εδώ και στο εξής, αν δείτε εκτές που έγινε μια δημοσκόπηση πρώτη μετά τις εκλογές της Κυριακής, 7 στους 10 Γάλλους είναι ευχαριστημένοι για το αποτέλεσμα των εκλογών. Ακριβώς γιατί στείλανε, μάλλον διαμορφώθηκε το μήνυμα που θέλανε να στείλουν. Πολύ καθαρά. Αυτό σημαίνει στην πράξη σε μια χώρα όπως είναι η Γαλλία αυτό που περιγράψατε πολύ σωστά προηγουμένως. Κύριε Ρομπόλη, μου λένε εδώ ακροατές αφού σας στέλνουν την καλημέρα τους. Με δεδομένο ότι για την ώρα η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και όχι μόνο και οι κεντρικές τράπεζες έχουν τη γραμμή να πάμε γρήγορα και στοχευμένα για να πέσει γρήγορα ο πληθωρισμός κοντά στο 2% στην αύξηση των επιτοκίων, αυτό δεν θα επιβαρύνει ακόμη περαιτέρω την κατάσταση στην κοινωνία και αν δεν πάμε στα ήπια που είπατε εσείς, ένα μείγμα ήπιο? Διότι εδώ η τάση για την ώρα επισήμως είναι να πάμε σε ραγδαία πτώση του πληθωρισμού με άμεσα μέτρα, που είναι η αύξηση των επιτοκίων. Αυτά είναι τα άμεσα μέτρα. Κοιτάξτε, ανεξάρτητα από αυτό που φαίνεται και παρουσιάζεται προς τα έξω και λοιπά, για να δουν και τις αντιδράσεις της κοινής γνώμης, αυτό που φαίνεται ότι στους οργανισμούς, ιδιαίτερα τους τραπεζικούς, και εννοώ τη Fed, την ΗΠΑ και της Ευρώπης, έχουν διαμορφωθεί τρία σενάρια. Το πρώτο σενάριο είναι μία ήπια προσγείωση. Το δεύτερο σενάριο είναι μία μέτρια ύφεση. Και το τρίτο σενάριο είναι μία σοβαρή ύφεση. Επομένως, αυτή τη στιγμή οι αγορές αντιμετωπίζανε μέχρι σήμερα την νομισματική πολιτική και την παγκόσμια οικονομία ότι επιδιώκει την ήπια προσγείωση ή τη μέτρια ύφεση. Τώρα οι αγορές αναμένουν να δουν, ενώ τα χρηματιστήρια, τα funds και ούτω καθεξής, αναμένουν να δουν πώς θα διαμορφωθεί η κατάσταση και ιδιαίτερα η δεύτερη φάση της αύξησης των επιτοκίων τον Ιούλιο, για να δούνε τελικά εάν αυτός ο στόχος φαίνεται ότι μπορεί να επιτευχθεί ή πλέον έχει χαθεί και πάμε πλέον για την μέτρια ύφεση, τη σοβαρή συρρήκνωση. Διότι τώρα αν θα γίνει η δεύτερη αύξηση τον Ιούλιο, όπως καταλαβαίνετε θα έχουμε το παράδειγμα που είχαμε και στη δεκαετία του 70. Θα φύγουν πολλά κεφάλαια από την Ευρώπη με υψηλά επιτόκια στην Αμερική και θα φύγουν και θα πάνε στην Αμερική. Και η Ευρώπη θα μείνει χωρίς επιτόκια, χωρίς κεφάλαια. Και θα θέλει να κάνει επενδύσεις για όλα αυτά που είπαμε, για την πράσινη οικονομία, για την αναδιάρθρωση της ενεργειακής προσφοράς, και δεν θα έχει πόρους να κάνει επενδύσεις. Επομένως είναι πολύ σοβαρό το πρόβλημα και είναι νομίζω πολύ σωστό αυτό που επισημαίνουν ορισμένοι αναλυτές, συγκρίνοντας, γιατί τώρα υπάρχει μια βιβλιογραφία που κυκλοφορεί στην Ευρωπαϊκή Βιβλιογραφία, συγκρίνοντας τη σημερινή κρίση πληθωρισμού με την κρίση του 73 και του 79. Αυτό το οποίο επισημαίνουν είναι ότι το 73-79 είχαμε ένα πληθωρισμό ζήτησης, ξέραμε ότι αυξάμε τα επιτόκια και μετά από 2-3 χρόνια το αντιμετωπίζουμε. Τώρα όμως σας λένε, πέρα από όλα αυτά που λέμε, ότι έχει άλλο χαρακτήρα ο πληθωρισμός, είναι από την πλευρά της προσφοράς. Επιπλέον σας λένε ότι εκτός από αυτό έχουμε και σοβαρές ασυνέπειες μεταξύ των διεθνών σχέσεων, τις ευωδιαστικές αλυσίδες κλπ. Και τις αντιφάσεις που έχουμε μέσα σε αυτές τις διεθνείς σχέσεις που έχουν δημιουργηθεί, και όλες αυτές οι αντιφάσεις έχουν κληρονομηθεί από μια άναρχη και διαφημιζόμενη παγκοσμιοποίηση. Δηλαδή αρχίζει και γίνεται πιο δομικό το πρόβλημα και πιο συστημικό σε σχέση με το αν είχαμε να διαχειριστούμε ένα πληθωρισμό ζήτησης. Επομένως, νομίζω ότι και οι κεντρικές τράπεζες, βλέποντας όλες αυτές τις αναλύσεις συναδέλφων και ερευνητικών κέντρων, αλλά και πώς εξελίσσεται η ευρωπαϊκή και η αμερικάνικη οικονομία, νομίζω ότι ανεξάρτητα το πετύχουν ή δεν το πετύχουν, θα κινηθούν σε αυτά τα σενάρια. Δηλαδή μπορεί το σενάριο της ήπιας προσγείωσης να το έχασαν, αλλά τουλάχιστον θα κινηθούν στο σενάριο της ήπιας ύφεσης. Δηλαδή μπορεί να κάνουν μια αύξηση των επιτοκίων τώρα και μετά, βλέποντας, θα δουν τι θα γίνει μέχρι το τέλος του χρόνου, και μέχρι το τέλος του χρόνου τι θα αποδώσει οι παρεμβάσεις που θα κάνουν
στην αναδιάρθρωση της προσφοράς των ενεργειακών πόρων. Σε κάθε... Δηλαδή, ναι, ναι, ναι. Είναι αρκετά πολύπλοκο και δύσκολο και αποκτά και ένα δομικό χαρακτήρα, όχι μόνο σε επίπεδο εθνικών οικονομιών, αλλά στην παγκόσμια οικονομία, σε σχέση με το αν είχαμε να αντιμετωπίσουμε ένα πληθωρισμό ζήτησης. Σε κάθε περίπτωση, κύριε Ρομπόλη, όπως το αντιλαμβανόμαστε, η ύφεση δεν θα είναι παροδική, ακόμη και με ήπια χαρακτηριστικά. Έχουμε δρόμο. Αυτό μας λέτε. Σε κάθε περίπτωση δεν θα είναι παροδική και όπως καταλαβαίνετε, γίνεται και μια βίαιη ανισοκατανομή του εισοδήματος από τους καταναλωτές της επιχειρήσης ενέργειας. Μάλιστα. Σαφές. Εδώ γίνεται μια πολύ βίαιη ανισοκατανομή του εισοδήματος. Φεύγουν πόροι. Σικ το λέτε εσείς. Οι πόροι αυτοί σε ένα συγκεκριμένο κλάδο. Είναι μια σοβαρή διαστροφή μέσα στη λειτουργία της οικονομίας αυτό το πράγμα. Αυτή τη μετάβαση την επιδοτούν χιλιάδες εκατομμύρια νοικοκυριά. Θέλω να κλείσουμε δράτοντας, δηλαδή από τα λεφτά των φορολογουμένων. Δράτομαι όμως σε ευκαιρία να σας ρωτήσω και κάτι ακόμη, γιατί ξέρω ότι είναι ένα πεδίο το οποίο το προσέχετε και έχετε και μια εικόνα διεθνώς. Κοιτάξτε, με τα στοιχεία του ΕΦΚΑ, και πάω αλλού, αλλά δράτομαι της ευκαιρίας, για το μήνα Ιούνιο, ένας στους τρεις εργαζόμενους, δηλαδή 741.000 εργαζόμενοι στον ιδιωτικό τομέα, είναι με μισθό 330 ευρώ καθαρά, 398 ευρώ μεικτά. Άρα έχουμε ραγδαία φτωχοποίηση εργαζομένων, έκρηξη με τα στοιχεία του ΕΦΚΑ του αριθμού των part-timers και των φτωχών εργαζομένων, πώς τους λένε αγγλικά, working poor. Αυτό δεν θα έχει συνέπεια σε ένα κεφάλαιο με το οποίο ασχολείστε διεξοδικά δεκαετίες τώρα, που είναι και το συνταξιοδοτικό, κύριε Ρομπόλη? Κοιτάξτε, καταρχήν, ό,τι αφορά και το θέμα της στοχοποίησης, σε επίσημα στοιχεία πρέπει να ξέρουμε ότι στην Ελλάδα ήμασταν στο 25,5% του πληθυσμού που είχε εισόδημα κάτω από το όριο της φτώχειας και σήμερα αυτό το ποσοστό έχει φτάσει στο 30,5%, μέσα δηλαδή σε μία δεκαετία. Την ίδια τάση, συμπλήν, το βλέπουμε και στις άλλες χώρες της Ευρώπης με όλες αυτές τις πολιτικές τύπου Μακρόν που έχουν εφαρμοστεί την τελευταία πενταετία ή ακόμα και πιο πριν με τα μνημόνια και τις περιοριστικές πολιτικές. Τώρα, σε ό,τι αφορά τη μείωση των μισθών και ταυτόχρονα και τη μείωση των εργοδοτικών εισφορών, εδώ θα υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στα έσοδα της κοινωνικής ασφάλισης, το ένα, και δύο, στο επίπεδο των συντάξεων που θα πάρουν αυτοί οι συνταξιούχοι. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, πρέπει να ξέρετε, η μέση σύνταξη, κύρια και επικουρική μεικτά, είναι 930 ευρώ. Και έτσι όπως είναι σήμερα το σύστημα, το δικό μας, χωρίς να γίνει καμία παρέμβαση, μέχρι το 2060, οι συντάξεις θα είναι 780 ευρώ μεικτά, κύρια και επικουρική. Επομένως, αντιλαμβάνεστε ότι θα έχουμε ένα πληθυσμό, σήμερα είναι 2.550.000, το 2060 θα είναι 2.800 οι συνταξιούχοι. Καταλαβαίνετε ότι η μέση σύνταξη, θα υπάρχουν κάποιοι που παίρνουν 500, κάποιοι που θα υπάρχουν 1.000 ή 1.100, αλλά η μέση σύνταξη των 800 ευρώ μεικτά, δηλαδή καθαρά 650 ευρώ, αντιλαμβάνεστε ότι μιλάμε για τον ορισμό της στοχοποίησης. Αυτό δηλαδή που εξέφρασαν και οι Γάλλοι με την ψήφο τους, γιατί αυτή τη στιγμή που μιλάμε, πρέπει να ξέρετε, γι' αυτό σας τονίζω πολύ το θέμα των ευρωπαϊκών πολιτικών, στη Γερμανία έχουμε 18,2 εκατομμύρια συνταξιούχους. Αυτό συμβαίνει στην πιο ισχυρή οικονομία της Ευρώπης. Από αυτούς τους συνταξιούχους, το 9,5 εκατομμύρια, δηλαδή το 50,5%, παίρνει σύνταξη κάτω από το όριο της φτώχειας. Το όριο της φτώχειας αυτής μη στη Γερμανία είναι 999 ευρώ. Επομένως, αντιλαμβάνεστε το πρόβλημα του κοινωνικού ζητήματος που υπάρχει στη Γερμανία. Στη Γαλλία, αυτοί οι φτωχοί, στα 20 εκατομμύρια που έχουν, οι 17 εκατομμύρια που έχουν οι Γάλλοι, είναι 2 εκατομμύρια. Η φτωχή είναι περίπου δηλαδή 10%. Αλλά αυτό το 10% είναι ακριβώς το οποίο δημιουργήθηκε σε όλη αυτή την περίοδο από το 10 και μετά, και έχουμε μια ραγδαία αύξηση της στοχοποίησης και στη Γαλλία, που με αυτόν τον τρόπο αντέδρασαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι και άλλοι
που είναι με την άκρατη ευελιξία, όπως είπατε προηγουμένως, για ένα στους τρεις εργαζόμενους και ούτω καθεξής. Δηλαδή, είναι αυτό που σας είπα από την αρχή. Στην Ευρώπη υπάρχει σοβαρό πρόβλημα της όξυσης του κοινωνικού ζητήματος και πρέπει να σταθούν οι οικονομικές πολιτικές τα επόμενα χρόνια, δηλαδή αυτή τη δεκαετία που τρέχουμε και τα επόμενα χρόνια, πώς θα δημιουργήσουμε ένα μείγμα οικονομικής πολιτικής που θα εξασφαλίζει αυτή την ισορροπία της οικονομικής αναπαραγωγής, αλλά ταυτόχρονα και της κοινωνικής αναπαραγωγής. Διαφορετικά νομίζω ότι θα υπάρχουν σοβαρά προβλήματα στην Ευρώπη. Σάββας Ρομπόλης, πριν σας αποχαιρετήσω, με ρωτάει εδώ ένας ακροατής από το Ρότερνταμ, ο Περικλής. Καλημέρα, λέει. Θέλω να επισημάνω ότι οι εταιρείες στην Ελλάδα δεν δίνουν αύξηση λόγω πληθωρισμού. Στην Ολλανδία ήδη έχουν δώσει 3% και έχει δρομολογηθεί άλλο ένα 3% για το τέλος του χρόνου. Τουλάχιστον στην εταιρεία μου, λέει στο Ρότερνταμ, αυτά δίνουν και τα ποσοστά αυτά είναι τα μίνιμουμ στην αγορά. Δεν καλύπτουν τον πληθωρισμό, αλλά είναι κάτι. Οπότε στην Ελλάδα η φτωχοποίηση συνεχίζεται και είναι περαιτέρω, λέει κύριε Ρομπόλη. Ναι, κοιτάξτε τώρα με το θέμα του πληθωρισμού και των μισθών. Εντάξει, θα υπάρχει ένα σπιράλ, αλλά το οποίο πάντα θα ακολουθεί. Και εδώ τώρα στην Ελλάδα ο κατώτατος μισθός το 2022 με τις δύο αυξήσεις που έγιναν είναι 7,5%, αλλά ο πληθωρισμός μέχρι σήμερα είναι 11%. Επομένως η όποια αύξηση έχει αυξηθεί κατά πολύ από τον πληθωρισμό. Μπορεί στην Ολλανδία, επειδή ο πληθωρισμός δεν είναι 11% και είναι λίγο λιγότερο, να του καλύπτει την αγοραστική δύναμη ως ένα βαθμό, ενώ εδώ στην Ελλάδα την απορροφά την αγοραστική δύναμη. Μάλιστα. Αυτό πράγματι συμβαίνει. Μάλιστα. Εδώ οι εταιρείες προσπαθούν και ιδιαίτερα τώρα, μα και αυτό που έχει συμβεί στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή, το οποίο είναι πολύ σοβαρό, ποιο είναι. Ήταν η επιλογή που έκανε η Ευρώπη πριν μια εικοσαετία για να γίνει ανταγωνιστική, να επιλέξει το φτηνό κόστος πάση θυσία, είτε από την πλευρά της ενέργειας είτε από την πλευρά των εργαζομένων. Δηλαδή έχει γίνει αυτή τη στιγμή όμοιρος η Ευρώπη στη Ρωσία σε ό,τι αφορά την ενέργεια και όμοιρος σε ό,τι αφορά την τεχνολογία και τα βιομηχανικά προϊόντα στην Κίνα. Επομένως γι' αυτό έχει καταρρεύσει και η εφοδιαστική αλυσίδα, είτε από την πλευρά της ενέργειας ή από την άλλη πλευρά των βιομηχανικών και άλλων προϊόντων. Μάλιστα. Επειδή ακριβώς αντί η Ευρώπη να σκεφτεί με δικούς τους όρους νέας τεχνολογίας, νέων προϊόντων, υψηλό επίπεδο παραγωγικότητας με όρους κοινωνικής δικαιοσύνης και αναδιανομής του εισοδήματος, σκέφτηκε τον εύκολο τρόπο αλλά κερδοφόρο για ορισμένους να πάει στο φτηνό κόστος, είτε το ενεργειακό, είτε το βιομηχανικό και το τεχνολογικό. Και τώρα αυτή η επιλογή πληρώνεται με το χειρότερο τρόπο. Είναι πολύ καθαρό. Ανεξάρτητα αν προσπαθούν τα μέσα, τα ευρωπαϊκά και οτιδήποτε άλλο, να κρύψουν αυτή την πολύ στρεβλή επιλογή που έκανε η Ευρώπη πριν μερικά χρόνια. Και την πληρώνει ο Κοσμάκης. Αυτό είναι το θέμα. Μάλιστα. Κύριε Ρομπόλη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα από το Ηράκλειο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ και εγώ.